6, ακούσουμε τον κύριο Κωνσταντοπούλου. Κυρία απάντηση, ένα ηχηρό όχι στους εκβιασμούς, στα τελεσίγραφα, στην απόπειρα κατατρομοκράτησης και εκφοβισμού του. Έστειλε ένα μήνυμα δημοκρατίας, αποφασιστικότητας, προσήλωσης στις θεμελιώδεις αξίες της Ευρώπης, που είναι η αλληλεγγύη των λαών και των κοινωνιών, που είναι η λαϊκή κυριαρχία, που είναι ο σεβασμός στα δημοκρατικά δικαιώματα, στα ανθρώπινα δικαιώματα, στα κοινωνικά δικαιώματα. Το μήνυμα είναι ηχηρό, έχει φτάσει απ' άκρη σ' άκρη σε όλη την Ευρώπη και τον κόσμο και θέτει πρώτων ευθυνών τους εκείνους οι οποίοι φαντάστηκαν ότι ένας λαός θα λύγιζε υπό το βάρος των σιρήνων της διαπλοκής και του πανικού. Οι λαοί είναι πιο δυνατοί από τα σχέδια εξουθένωσης και εξαήλωσής τους. Η δημοκρατία είναι πιο δυνατή από κάθε απόπειρα τεχνοκρατικής ολοκληρωτικής επιβολής. Σήμερα η ευθύνη βρίσκεται στα χέρια και στους ώμους των ηγεσιών, στα χέρια και στους ώμους των πολιτικών, που καλούνται να αρθούν στο ύψος της ευθύνης, καλούνται να αρθούν στο ύψος της σπουδαιότητας και της ιστορικότητας αυτού του μεγάλου όχι του ελληνικού λαού. Η ευθύνη είναι και στα χέρια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, που οφείλει άμεσα να δημιουργήσει συνθήκες ομαλότητας, να αναλάβει το βάρος της ευθύνης για το γεγονός ότι επί μία εβδομάδα οι τράπεζες στην Ελλάδα παρέμειναν κλειστές ενώ επέκειτο το δημοψήφισμα, και να άρει αυτή τη συνθήκη που δεν ήταν παρά συνθήκη απόπειρας επηρεασμού του εκλογικού αποτελέσματος. Υπάρχει τέλος ευθύνη στον πολιτικό κόσμο και σε όλες τις συναρμόδιες αρχές και παράγοντες να δοθεί ένα τέλος στην ασυδοσία της διαπλοκής στη χώρα μας, της διαπλοκής η οποία έβγαλε τα νύχια και τα δόντια της τις τελευταίες ημέρες, αλλά δεν κατάφερε να πληγώσει το δημοκρατικό φρόνημα, την αγωνιστικότητα και το ακμαίο ηθικό του λαού μας. Σας ευχαριστώ.